Θέλεις περισσότερο από τη ζωή σου? Είμαι ο Φώτης Τσιρούκης, είμαι επιστοποιημένος spiritual life coach και ο ιδρυτής της σελίδας ascent.com και σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας ένα από τα καλύτερα συστήματα για να πετύχετε τους στόχους σας. Το σύστημα που θα μοιραστώ μαζί σας σήμερα ονομάζεται SMART. SMART είναι το αρκτικό λέξιο των λέξεων specific, measurable, achievable, relevant και time bound. Και τώρα θα εξηγήσω το κάθε ένα από αυτά. Πρώτον, specific. Specific σημαίνει ότι οι στόχοι σου πρέπει να είναι συγκεκριμένοι, σαφείς και επαρκώς καθορισμένοι, ώστε να καταστήσουν ευκολότερη την εστίαση και την ανάληψη δράσης. Δεύτερον, measurable. Measurable σημαίνει ότι οι στόχοι σου πρέπει να είναι μετρήσιμοι, ώστε να μπορείς να παρακολουθείς την πρόοδό σου και να γιορτάζεις τις επιτυχίες σου στην πορεία. Τρίτον, achievable. Achievable σημαίνει ότι οι στόχοι σου πρέπει να είναι ρεαλιστικοί, προσιτοί, επιτεύξιμοι, ώστε να έχεις κίνητρο να μπορείς να συνεχίσεις. 4. Relevant. Relevant σημαίνει ότι οι στόχοι σου πρέπει να είναι σχετικοί, δηλαδή να ευθυγραμμίζονται με τις αξίες και τις φιλοδοξίες σου, ώστε να μπορείς να εξασφαλίσεις ότι η προσπάθειά σου έχει νόημα. 5. Time bound. Τέλος, time bound σημαίνει ότι οι στόχοι σου πρέπει να έχουν μια προθεσμία, ώστε να δημιουργούν μια αίσθηση επίγοντος και ανάγκης. Τώρα λοιπόν που αναλύσαμε τη μέθοδο, τα επόμενα στάδια είναι να καθορίσουμε ένα σχέδιο δράσης, να ορίσουμε μικρότερους διαχειρίσιμους στόχους, καθώς και προθεσμίες για αυτούς, και να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας για να τους πετύχουμε.